Καλησπέρα, συνάδελφοι. Να συστηθώ. Ονομάζομαι Βαγγέλης Κωνσταντόπουλος. Εκπροσωπώ τον μικρό αλλά μαχητικό σύλλογο Θεσπρωτείας και νομίζω ξέρετε αρκετοί ότι δεν είναι λόγια του αέρα. Έτσι είναι ένας σύλλογος που πάντα τις μικρές του δυνάμεις τις έχει καταθέσει σε όλες τις μάχες και του κλάδου και των εργαζομένων της χώρας μας γενικότερα. Ερχόμενος εδώ στο συνέδριο είχα στο μυαλό μου τη σκέψη να καταθέσω τις προτάσεις που βγήκαν μέσα από το Σύλλογο, μέσα από τη γενική μας συνέλευση. Αλλά από τις προηγούμενες ομιλίες είδα ότι τα πιο πολλά ζητήματα, τα μισθολογικά μας, αυτά όλα που μας αγωνιούμε όλοι μας, έτσι, τα ζητήματα όπως η υποστελέχωση, η προσωπική διαφορά κτλ. Έχουν καλυφθεί. Οπότε θα επικεντρωθώ κυρίως σε ένα ζήτημα. Λοιπόν, την ώρα που εμείς στην επαρχία ζούμε, μας κατατρώει ένα μεγάλο άγχος, συνάδελφοι, η επιβίωση των υπηρεσιών μας. Αυτό είναι που μας καίει πάνω απ' όλα. Με μεγάλη έκπληξη άκουσα χθες και γι' αυτό επικεντρώθηκα κυρίως σε αυτό, το συνάδελφο της ΔΑΚΕ, τον εκπρόσωπο της, να αναφέρει, να μας διαβεβαιώνει δηλαδή ξεκάθαρα, με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο, ότι δεν χρειάζεται να αγχωνόμαστε οι υπάλληλοι της περιφέρειας για τις αναδιαρθρώσεις ΑΔΕ, για τις κεντρικοποιήσεις. Μάλιστα, όσοι λένε το αντίθετο, είναι ψεύτες. Αυτό νομίζω κατάλαβα καλά. Να τρέξω, λέτε, να πω τα χαρμόσυνα στους συναδέλφους μου στην Ιγουμενίτσα. Αυτό ήταν η πρώτη μου παρόρμηση. Να τους πάρω τηλέφωνο, να τους πω μην αγχώνεστε. Εντάξει, όλα καλά. Για να δούμε όμως μια στιγμή. Το site της πω εδώ δεν είναι και το πιο λειτουργικό, αλλά βρήκα την ανακοίνωση της 20ης Ιουνίου του 2024 της Ομοσπονδίας προς όλα τα δοσού της χώρας. Διαβάζω, άμα τα δω τα γραμματά μου, τα γεράματα. Λοιπόν, ταυτόχρονα επιβεβαιώνει η ηγεσία της ΑΔΕ τα σχέδια για υποβάθμιση των περιφερειακών υπηρεσιών στο όνομα της κεντρικοποίησης και της δίθεν αντιμετώπισης των φαινομένων διαφθοράς. Αφήσατε τον Πατίδη να τη γράψει την ανακοίνωση. Δεν την πιστεύατε. Μας λέγατε ψέματα μήπως τότε, ότι είπε ο διοικητής πως η Χαλκίδα είναι ο καταλύτης των εξελίξεων για την επαρχία. Τι σημαίνουν αυτά? Σημαίνουν ότι είναι όλα ok, καλώς καμωμένα? Στην πραγματικότητα βέβαια δεν χρειαζόμαστε, συνάδελφοι, ούτε την Ομοσπονδία ούτε τον Πιτσιλή να μας διαβεβαιώσει για κάτι που βλέπουμε να έρχεται εδώ και καιρό. Καταρχήν καταλαβαίνουμε και πολύ καλά ότι δεν μπορεί μια φορολογική διοίκηση να έχει δύο δομές τελείως διαφορετικές σε κέντρο και σε περιφέρεια. Αυτό δεν μπορεί να προχωρήσει επί μακρόν. Από την άλλη, το ξέρουμε και το έχουμε ζήσει πολλάκις ότι η διοίκηση μας βλέπει σαν αριθμούς. Δεν θα συγκινηθεί από το οικογενειακό μας δράμα και τα προβλήματα που θα δημιουργήσει η μεταφορά ενός υπαλλήλου από μια περιοχή στην άλλη. Το έχουμε ξαναζήσει. Το είχα ξαναζήσει με το ΣΔΟΗ, για παράδειγμα, παλιά. Βλέπουμε επίσης και τις ελεκτικές και τις πρακτικές εταιρείες που ξερογλύφονται έξω από τις κεντρικοποιημένες υπηρεσίες. Όπως ζηλέψαν μάλλον αυτές που μπήκαν στην κτηματική, που τα πήραν τα εκατομμύρια, πόσα ήταν, 6, αν δεν κάνω λάθος, δεν ξέρω αν πήραν και άλλα μετά. Και βοήθεια οι συνάδελφοι δεν είδαν, έτσι. Η αλήθεια είναι ότι δουλεύουν σε δύσκολες συνθήκες, με δύσκολους ρυθμούς και βοήθεια δεν πήραν. Ένας δικηγόρος εμφανίστηκε για λίγες μέρες και αυτό ήταν. Τον είδαν, έφυγε, του συστήθηκε, έφυγε. Δεν ξέρω αν γίνεται κάτι άλλο σε άλλες κτηματικές. Αυτό μου μετέφεραν οι συνάδελφοί μου. Τα καταλαβαίνουμε λοιπόν όλα τα παραπάνω και γι' αυτό είμαστε καχύποπτοι απέναντι στις διαβεβαιώσεις και στα φιλικά χτυπήματα στην πλάτη. Και γι' αυτό ζούμε μέσα στην ανασφάλεια και δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Αν αύριο θα είμαστε υπάλληλοι του ΚΕΦΟΔΕ ή του ΚΕΒΙΣ, ξέρω εγώ, Πάτρας, που θα πέσει η μπίλια, που δεν ξέρω που θα είναι. Ή μήπως θα γίνει το άλλο, θα είναι το σώμα μας στην Ιγουμενίτσα και η ψυχή μας σε αυτές τις υπηρεσίες. Έτσι, όπως νομίζω πολύ γλαφυρά το περιέγραψε το τραγικό, πώς το λένε, την κομικοτραγική κατάσταση στην οδό η Χαλκίδα, ο συνάδελφος από εκεί πέρα. Έτσι, ένας υπάλληλος εδώ ανήκει στη μια υπηρεσία, ο άλλος δίπλα του ανήκει αλλού. Πού ζητάς άδεια, πού θα πάρει, πού θες να πάρεις για μετάθεση? Δεν ξέρω, αυτή είναι μια κατάσταση που δεν μπορεί και να ισχύσει, δεν μπορεί να προχωρήσει για καιρό. Όπως και η ΙΦ, έτσι είναι κάτι μεταβατικό, αλλά δεν μας κοροϊδεύετε και δεν μπορείτε να μας περάσετε για επαρχιώτες μιας άλλης εποχής. Έτσι δεν είμαστε.
Το καλοκαίρι ο Σύλλογος στη Θεσπρωτεία άκουσε το κάλεσμα της Ομοσπονδίας. Το κάλεσμα στα όπλα. Και κάναμε θόρυβο στην πόλη. Κατεβήκαμε, είχαμε μια στάση, νομίζω είχαμε το καλύτερο ποσοστό και πανελλαδικά, ας περηφανευτώ και λίγο. Κατεβήκαμε το πανό μας κάτω στο δρόμο με τις προκηρύξεις μας, συζητήσαμε με τους συμπολίτες μας, ενημερώσαμε φορείς, ΜΟΜΟΕ, πραγματικά κάναμε θόρυβο. Εγώ νιώθω ότι είχε αποτέλεσμα και βλέπαμε τους εργαζόμενους κυρίως, τώρα κάτι δήμαρχοι, κάτι αυτά δεν καταξιώθηκαν να απαντήσουν, αλλά οι εργαζόμενοι δείξαν τη στήριξή τους, δηλαδή είπαν, το νιώθουν αυτό το πράγμα, ότι θέλουν τη ΔΟΗ εκεί δίπλα τους. Αλλά όσο είδαμε τους συμπολίτες μας, δεν είδαμε δυστυχώς τα όργανά μας, την Ομοσπονδία μας. Κάναμε και αποχιατοπολιτικό 1 μήνα. Έτσι. Εσείς ξέρετε νομίζω καλύτερα τι έγινε στις υπόλοιπες υπηρεσίες, πόσοι όντως το στήριξαν, πόσοι πάλεψαν και πόσοι το αφήσαν να περάσει έτσι. Να κυλήσει ο χρόνος για να εφαρμοστεί άλλο ένα αντεργατικό μέτρο. Οι συνάδελφοι λοιπόν από την περιφέρεια, από αυτό το συνέδριο, γιατί αυτά ήταν τα περασμένα, από αυτό το συνέδριο απαιτούμε μια πραγματική κόκκινη γραμμή σε αυτό το θέμα, συνάδελφοι. Να προειδοποιήσει τη διοίκηση για πόλεμο, αν τολμήσει να πειράξει τις ΔΟΗ της επαρχίας. Και επειδή νομίζετε ότι θεωρώ ότι είναι κάτι ξέχωρο, αυτό είναι ένας αγώνας που πρέπει να δοθεί παράλληλα με τη μάχη για την κατάργηση των κεντρικοποιημένων της φάμπρικας που έχει φτιάξει η ΑΔΕ εδώ πέρα με τα ΚΕΦΟΔΕ και τα ΚΕΒΙΣ. Είναι παράλληλος αγώνας. Δεν μπορεί το ένα να εφαρμοστεί και να μείνει χωρίς το άλλο. Ελπίζω λοιπόν, θέλω να πιστεύω ότι αυτό το συνέδριο, τα νέα όργανα, με και άλλους σχετισμούς, τελείωσε σε δευτερόλεπτα. Ωραία. Έτσι. Θα σταθούν στο ύψος των περιστάσεων και θα παλέψουν για ένα αποφασισμένο και μαχητικό σύλλογο. Έτσι, αυτά. Καλή δύναμη σας.